Είμαι βέβαιος ότι όντας εδώ έχει συνειδητοποιήσει τη μεγάλη δυνατότητα οικονομικής ανάπτυξης που παρέχει το δικτυακό μάρκετινγκ. Εν τούτης, η συντριπτική πλειοψηφία των δικτυωτών, αναπτύσσοντας τα δίκτυά τους, έχει έρθει αντιμετώπιση με τα ακόλουθα προβλήματα. Πρώτον, οι φίλοι και οι γνωστοί δεν ανταποκρίθηκαν στο βαθμό που περιμέναμε. Δεύτερον, από αυτούς που τελικά ξεκίνησαν, ελάχιστοι ήταν αυτοί που έκαναν ό,τι έκανες και εσύ για το δικό τους δίκτυο φυσικά. Τρίτον, κάποια στιγμή η λίστα των φίλων και γνωστών εξαντλήθηκε. Και τέταρτον, απαιτήθηκε η διεύρυνση αυτής της λίστας με αγνώστους. Παρόλο που τα παραπάνω είναι σημαντικά προβλήματα για ένα δικτυωτή, το πλέον δύσκολο και ο συνηθέστερος λόγος για να εγκαταλείψει κανείς την προσπάθειά του είναι ο τελευταίος. Δηλαδή, η διεύρυνση της λίστας με αγνώστους. Αν είστε σαν και εμένα, δηλαδή ντροπαλοί, με όχι ιδιαίτερες ικανότητες στην επικοινωνία με τους ανθρώπους, ειδικά τους αγνώστους, αν νιώθετε άβολα στην ιδέα να μιλήσετε σε κάποιον άγνωστο με σκοπό να του δείξετε την επιχειρηματική σας πρόταση, αν ο φόβος της απόρριψης είναι καταλυτικός στην προσπάθεια ανέβρεσης υποψηφίων, αν πιστεύετε πραγματικά ότι έχετε μια μοναδική ευκαιρία ή προϊόν στα χέρια σας που είναι για όλους αλλά δεν θα το θελήσουν όλοι και απλά δεν ξέρετε πώς θα ξεχωρίσετε αυτούς που το θέλουν, τότε έχετε έρθει στο κατάλληλο μέρος. Συμπληρώνοντας το email σας, θα μάθετε με ποιο τρόπο μπορείτε να εκμεταλλευτείτε τη δύναμη του ίντερνετ σε συνδυασμό με τη νέα τεχνολογία και τα άειλα προϊόντα, προκειμένου να πετύχετε δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Πρώτον, να εμπλουτίζετε τη λίστα σας με νέους υποψηφίους σε καθημερινή βάση. Δεύτερον, να έχουν έρθει αυτοί σε εσάς για περισσότερες πληροφορίες και όχι εσείς σε αυτούς όπως γινόταν μέχρι σήμερα. Συμπληρώστε λοιπόν τα στοιχεία σας στη φόρμα που βλέπετε δεξιά και θα τα πούμε μέσα.